Γλυκιά μου. Η φωνή της Ντενίς μεταφέρθηκε στο κομψό λόμπι του Λουμιέρ, αρκετά δυνατά ώστε να την ακούσουν οι κοντινοί επισκέπτες. Το όνομά σου δεν είναι στη λίστα των καλεσμένων. Δοκίμασε το γρήγορο φαγητό, στάθηκα παγωμένη στο περίπτερο της οικοδέσποινας. Το προσεκτικά επιλεγμένο φόρεμα για το οποίο είχα ξοδέψει το μισθό 2 εβδομάδων ένιωθα ξαφνικά φτηνό, παρά την επωνυμία του. Η οικοδέσποινα έδειχνε να νιώθει άβολα, ρίχνοντας μια ματιά ανάμεσα στο τάμπλετ της και στο αυτάρεσκο πρόσωπο της μητριάς μου. Πρέπει να έχει γίνει κάποιο λάθος, είπα, κρατώντας τη φωνή μου σταθερή. Η πρόσκληση ανέφερε ξεκάθαρα 7 η ώρα. Τα χείλη της Ντενίς σχημάτισαν το χαμόγελο που ήξερα πολύ καλά, αυτό που σήμαινε ότι απολάμβανε τον εξευτελισμό κάποιου άλλου. Κανένα λάθος. Απόψε μόνο με την οικογένεια. Τόνισε την οικογένεια με τρόπο που ξεκαθάριζε ότι δεν πληρούσε τις προϋποθέσεις. Πίσω της, μπορούσα να δω τον πατέρα μου να κάθεται σε ένα μεγάλο τραπέζι με τα παιδιά της Ντενίς. Τα ετεροθαλή αδέρφια μου, μαζί με την ευρύτερη οικογένεια και τους φίλους. Ο μπαμπάς δεν είχε παρατηρήσει ακόμα την αντιπαράθεση, απορροφημένος σε συζήτηση με τον ετεροθαλή αδελφό μου, ο ίδιος ο μπαμπάς με κάλεσε, επέμεινα, βγάζοντας το τηλέφωνό μου για να δείξω το γραπτό μήνυμα, η Ντενίς γέλασε, χτυπώντας με συγκαταβατικά στο χέρι. Ο πατέρας σου είναι τόσο ξεχασιάρης αυτές τις μέρες, αυτό το δείπνο είναι για να γιορτάσουμε τον Τόμας που μπήκε στη νομική. Δεν θα θέλαμε να αμβλύνουμε την περίσταση, είμαι η Μάντι Γουίλσον, 27 ετών, και για 20 χρόνια ήμουν το outsider της οικογένειας. Η μητέρα μου πέθανε όταν ήμουν 7 ετών, και μέσα σε ένα χρόνο ο μπαμπάς παντρεύτηκε την Ντενίς, η οποία ήρθε με 2 δικά της παιδιά, έκτοτε με έσπρωξαν συστηματικά στην περιφέρεια της οικογένειάς μου, παρακολουθώντας τα ετεροθαλή αδέλφια μου να λαμβάνουν ευκαιρίες, προσοχή και αγάπη που ποτέ δεν επεκτάθηκαν σε μένα, το μόνο που ήθελα ήταν απλό, να με αντιμετωπίζουν ως ισότιμο μέλος της οικογένειας. Να διατηρήσω τη σχέση μου με τον πατέρα μου, να συμπεριληφθώ στα οικογενειακά ορόσημα, ανάμεσά μου και σε αυτή τη βασική επιθυμία στεκόταν η Ντενίς, η οποία είχε περάσει 2 δεκαετίες εξασφαλίζοντας ότι θα καταλάβαινα τη θέση μου ως ανεπιθύμητη ανάμνηση του πρώτου γάμου του πατέρα μου. «Έλα, Μάντι», είπε, με τη φωνή της να στάζει ψεύτικη γλυκύτητα. «Μην κάνεις σκηνή». Είναι η ξεχωριστή βραδιά του Τόμας, καθώς γύρισε να φύγει, έπιασε την οικοδέσποινα να με κοιτάζει με συμπάθεια. Είχα σχεδόν αποφασίσει να φύγω, όταν το τηλέφωνό μου χτύπησε με ένα μήνυμα. Η συνεργάτης μου, η Τζέιντ. Όλα έτοιμα για την αυριανή συνάντηση με τον Πιέρ, είναι ενθουσιασμένος με την πρότασή μας για επέκταση. Ο Πιέρ Λουμιέρ, ο διάσημος σεφ που είχε προσλάβει πρόσφατα αφανείς συνεργάτες για να επεκτείνει την αυτοκρατορία των εστιατορίων του. Ο ίδιος Πιέρ, του οποίου το εστιατόριο Ναυαρχίδα αυτή τη στιγμή, με απέρριπτε, πριν προλάβω να απαντήσω στον Τζέιντ. Παρατήρησα την Ντενίς να επιστρέφει στο περίπτερο της οικοδέσποινας, με την έκφρασή της να σκληραίνει. «Είσαι ακόμα εδώ», νόμιζα ότι έγινα σαφής, σφύριξε χαμηλώνοντας τη φωνή της. «Ο πατέρας σου συμφωνεί ότι είναι καλύτερα να φύγεις. Δεν χρειάζεται να καταστρέψεις άλλη μια οικογενειακή εκδήλωση με την άποψή σου». Αυτές οι λέξεις χτύπησαν πιο δυνατά από κάθε άλλη, φυτεύοντας έναν σπόρο αμφιβολίας. Είχε πραγματικά πει κάτι τέτοιο ο μπαμπάς για μένα? Το να μεγαλώνω ως η μόνη ανάμνηση του πρώτου γάμου του πατέρα μου δεν ήταν εύκολο. Τα πρώτα χρόνια μετά το θάνατο της μητέρας, ο μπαμπάς και εγώ ήμασταν αχώριστοι, βλέπαμε κινούμενα σχέδια το πρωί του Σαββάτου, κάναμε εκδρομές για πεζοπορία, εκείνος μου μάθαινε υπομονετικά να κάνω ποδήλατο, αυτές οι αναμνήσεις έγιναν η λιδία λίθος μου. Αντικείμενα από μια εποχή που ήμουν η προτεραιότητα κάποιου, όλα άλλαξαν όταν ήρθε η Ντενίς με τα παιδιά της, τον Τόμας και την Κάθριν. Αρχικά ήμουν ενθουσιασμένος που είχα αδέρφια, αυτός ο ενθουσιασμός ξεθόριασε γρήγορα όταν συνειδητοποίησα ότι η Ντενίς είχε διαφορετικά σχέδια για τη μεικτή μας οικογένεια, σχέδια που με τοποθετούσαν ως παρήσακτη που κοιτούσε μέσα, ξεκίνησε με μικρά πράγματα. Διαφορετικούς κανόνες για μένα σε σχέση με τα παιδιά της, ξεχασμένες υποσχέσεις, τα δικά μου επιτεύγματα ελαχιστοποιήθηκαν ενώ τα δικά τους γιορτάζονταν υπερβολικά. Οι οικογενειακές φωτογραφίες ήταν τοποθετημένες, έτσι ώστε να βρίσκομαι στην άκρη, εύκολα αφαιρούμενη. Τα δώρα για τις γιορτές έδειχναν σαφείς διαφορές, ο Τόμας και η Κάθριν έπαιρναν τις τελευταίες ηλεκτρονικές συσκευές, ενώ εγώ έπαιρνα πρακτικά αντικείμενα όπως κάλτσες ή σχολικά είδη. Ο μπαμπάς το πρόσεχε μερικές φορές και προσπαθούσε να παρέμβει, αλλά η Ντενίς ήταν αριστοτέχνης στο να με κάνει να φαίνομαι υπερευαίσθητη. Η Μάντι ψάχνει απλώς για προσοχή, έλεγε, η πάντα ήταν δραματική, με την πάροδο του χρόνου, οι παρεμβάσεις του μπαμπά γίνονταν όλο και πιο σπάνιες. Ενώ τα ενοχικά του βλέμματα γίνονταν όλο και πιο συχνά. Παρ' όλα αυτά, διέπρεψα ακαδημαϊκά, κερδίζοντας μια πλήρη υποτροφία για το Πανεπιστήμιο Northwestern.
κατά την αποφοίτησή μου από το Λύκειο, η Ντενίζ οργάνωσε ένα μικρό οικογενειακό δείπνο, ενώ ο Τόμας, ο οποίος μετά βίας διατηρούσε ένα μέσο όρο στη θάλασσα, έλαβε μια γιορτή στην πίσω αυλή με 50 καλεσμένους όταν αποφοίτησε 2 χρόνια αργότερα, μετά το κολέγιο, αποφασισμένη να σταθώ μόνη μου. Ίδρυσα μια εταιρεία ψηφιακού μάρκετινγκ με τη συγκάτοικό μου Jade. Ξεκινώντας με τοπικές επιχειρήσεις στο Σικάγο, αποκτήσαμε φήμη για καινοτόμες καμπάνιες που έφερναν μετρήσιμα αποτελέσματα, ενώ η οικογένειά μου πίστευε ότι έπαιζα με τις επιχειρήσεις, εξασφαλίζαμε όλο και πιο σημαντικούς πελάτες, τραβώντας τελικά την προσοχή των επενδυτών. Όλα αυτά τα χρόνια, διατηρούσα επαφή με τον μπαμπά, συναντιόμασταν για περιστασιακά γεύματα όταν η Ντενίζ ήταν απασχολημένη. Φαινόταν περήφανος για τα επιτεύγματά μου. Αλλά σπάνια τα ανέφερε στο σπίτι. Η Ντενίζ ζηλεύει μερικές φορές, εξήγησε κάποτε, είναι πιο εύκολο αν δεν ταράζω τα νερά. Αποδέχτηκα αυτή τη δυναμική, λέγοντας στον εαυτό μου ότι η διατήρηση οποιασδήποτε σχέσης με τον μπαμπά ήταν καλύτερη από τη μηδενική, όταν συνέβαιναν οικογενειακά γεγονότα. Έπαιρνα προσκλήσεις της τελευταίας στιγμής ή μάθαινα για αυτά εκ των υστέρων μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Κάθε αποκλεισμός με τσίμπησε, αλλά εκλογήκευσα τη συμπεριφορά της Ντενίζ ως ανασφάλεια και όχι ως κακία, ακόμα και όταν το προφίλ του πρακτορείου μας αυξήθηκε με δημοσιεύσεις σε επιχειρηματικά έντυπα και βραβεία του κλάδου. Η Ντενίζ συνέχισε να με αντιμετωπίζει ως την αποτυχημένη της οικογένειας. Στην περσινή ημέρα των ευχαριστειών, με σύστησε στους φίλους της ως κόρη της Τζάνετ, αντί για το όνομά μου, και στη συνέχεια άλλαξε γρήγορα θέμα όταν κάποιος με ρώτησε για τη δουλειά μου. Εξακολουθούσα να πιστεύω, ίσως αφελώς, ότι ο χρόνος θα μαλάκωνε την αντιπάθειά της. Ότι με αρκετή επιτυχία, αρκετή υπομονή, τελικά θα με αποδεχόταν. Έτσι, όταν έφτασε το μήνυμα του μπαμπά που με προσκαλούσε στο εορταστικό δείπνο του Τόμας στο Λουμιέρ, ένα από τα πιο αριστοκρατικά εστιατόρια του Σικάγο, επέτρεψα στον εαυτό μου να ελπίζει ότι αυτό μπορεί να ήταν ένα σημείο καμπής. Στεκόμενη στην κομψή είσοδο του Λουμιέρ, δίστασα, ο ισχυρισμός της Ντενίζ ότι ο μπαμπάς δεν με ήθελε εκεί, ερχόταν σε αντίθεση με το θερμό μήνυμα που είχε στείλει χθες. Έπρεπε να δω την αντίδρασή του με τα μάτια μου, θα πω μόνο ένα γρήγορο συγχαρητήριο στον Τόμας, είπα στην οικοδέσποινα, περνώντας δίπλα από τη θέση της προς την τραπεζαρία. Η Ντενίζ μπήκε κατευθείαν στο δρόμο μου, με το προσεκτικά διατηρημένο χαμόγελό της να σφίγγει. Μάντι, μην φέρνεις τον εαυτό σου σε δύσκολη θέση. Η ασφάλεια μπορεί να σε συνοδεύσει έξω αν χρειαστεί. Σκανάρισα την αίθουσα μέχρι να εντοπίσω τον μπαμπά. Τα μάτια μας συναντήθηκαν για λίγο πριν κοιτάξει αλλού. Προσποιούμενος ότι ήταν απορροφημένος σε μια συζήτηση, αυτό το μοναδικό αποφεύγον βλέμμα επιβεβαίωσε αυτό που προσπαθούσα να αρνηθώ για χρόνια. Δεν θα με υπερασπιζόταν, ούτε καν τώρα, καλά, είπα ήσυχα. Θα φύγω. Καθώς γύρισα να φύγω, η Κάθριν, η ετεροθαλής αδελφή μου, που ακολουθούσε πάντα το παράδειγμα της μητέρας της και με κρατούσε σε απόσταση, πλησίασε με ένα φλάουτο σαμπάνια στο χέρι. Φεύγεις τόσο σύντομα, Μάντι, ρώτησε, με τη φωνή της να μεταφέρεται αρκετά ώστε να την ακούνε τα κοντινά τραπέζια. Η μαμά είπε ότι δεν ήσουν προσκεκλημένη, αλλά σκέφτηκα ότι θα προσπαθούσες να έρθεις ούτως ή άλλως. Κάποια πράγματα δεν αλλάζουν ποτέ. Αρκετοί καλεσμένοι γύρισαν να κοιτάξουν, ένιωσα το πρόσωπό μου να κοκκινίζει από την ταπείνωση. Ο Τόμας μπήκε στη νομική του Κολούμπια. Η Κάθριν συνέχισε, εξετάζοντας το μανικιούρ της. Αλλά υποθέτω ότι δεν θα το ξέρεις, αφού δεν εμπλέκεσαι πραγματικά στα οικογενειακά ορόσημα, του έστειλα ένα συγχαρητήριο μήνυμα όταν μου το είπε την περασμένη εβδομάδα. Απάντησα, πασχίζοντας να διατηρήσω την ψυχραιμία μου. Η Κάθριν γέλασε. Ανταποκρίθηκε, μάλλον δεν ήθελε να σε ενθαρρύνει. Χωρίς παρεξήγηση, αλλά αυτές οι εκδηλώσεις είναι για ανθρώπους που έχουν σημασία για το μέλλον μας. Η περιστασιακή σκληρότητά της χτύπησε βαθύτερα από τον υπολογισμένο αποκλεισμό της Ντενίζ. Στα 25 της, η Κάθριν ήταν αρκετά μεγάλη για να κάνει τις δικές της κρίσεις, και είχε σαφώς αποφασίσει ότι δεν άξιζα τη στοιχειώδη ευγένεια. Πρέπει να φύγω, είπα και απομακρύνθηκα πριν προλάβουν να σχηματιστούν δάκρυα. Καλή απόφαση, απάντησε η Κάθριν. Παρεμπιπτόντως, χαριτωμένο φόρεμα, TJ Maxx, το φόρεμα του σχεδιαστή που είχα ξοδέψει, μειώθηκε σε αγορά από εκπτωτικό κατάστημα με ένα μόνο απορριπτικό σχόλιο. Καθώς έβγαινα έξω, παρατήρησα τον ίδιο τον Πιέρ Λουμιέρ να χαιρετάει τους καλεσμένους σε ένα άλλο τραπέζι, ο διάσημος σεφ του οποίου τη συνάντηση συνεργασίας θα παρακολουθούσα αύριο. Η ηρωνία δεν μου ξέφυγε. Αποκλεισμένος από ένα οικογενειακό δείπνο στο ίδιο εστιατόριο όπου σύντομα θα συζητούσα για δουλειές, έξω στη δροσερή βραδιά του Σικάγο, ακούμπησα σε έναν τοίχο, αφήνοντας τελικά τα δάκρυα να πέσουν.
Το τηλέφωνο μου χτύπησε με ένα μήνυμα από την Jade. Πώς πάει το οικογενειακό δείπνο, δεν μπόρεσα να απαντήσω. Για 20 χρόνια, είχα υπομείνει τη συστηματική εκστρατεία της Ντενίζ να με αποκλείσει, πιστεύοντας πάντα ότι η επιτυχία και η υπομονή θα μου εξασφάλιζαν τελικά μια θέση στη δική μου οικογένεια. Απόψε η αυταπάτη είχε καταρρεύσει εντελώς, το αποφευκτικό βλέμμα του μπαμπά επαναλήφθηκε στο μυαλό μου. Μετά από όλα αυτά τα χρόνια, εξακολουθούσε να επιλέγει την ειρήνη με την Ντενίζ από μια σχέση με την κόρη του. Η περιστασιακή σκληρότητα της Κάθριν έδειχνε ότι ακόμα και η επόμενη γενιά είχε δεσμευτεί για τον αποκλεισμό μου. Πηγαίνοντας προς το αυτοκίνητό μου, πέρασα από την κομψή επιγραφή του εστιατορίου, Lumière, όπου οι στιγμές γίνονται αναμνήσεις. Το σλόγγαν του μάρκετινγκ έμοιαζε με μια τελευταία στροφή του μαχαιριού. Αυτό θα γινόταν σίγουρα μια ανάμνηση, απλά όχι το είδος που υποσχόταν η επωνυμία τους. Οδήγησα στο σπίτι μου ζαλισμένη, αμφισβητώντας κάθε οικογενειακή αλληλεπίδραση που είχα ποτέ. Είχε ποτέ ο μπαμπάς πραγματικά υπερασπιστεί εμένα όταν δεν ήμουν παρόν? Υπήρξε ποτέ στιγμή που η Ντενίζ δεν είχε ελέγξει την αφήγηση για το ποιος ήμουν και ποια θέση μου άξιζε στην οικογένεια, καθώς έμπαινα στο άδειο διαμέρισμά μου? Το βάρος της απόψινής απόρριψης έπεσε πλήρως στους ώμους μου. Κάτι είχε αλλάξει ριζικά. Δεν μπορούσα πλέον να προσποιούμε ότι ήμασταν μια οικογένεια με περιστασιακές δυσκολίες. Η αλήθεια ήταν πιο σκληρή και πιο οδυνηρή. Για αυτούς, απλά δεν είχα σημασία. Το επόμενο πρωί, έφτασα στο γραφείο του πρακτορείου μας στο κέντρο της πόλης νωρίτερα από το συνηθισμένο, ρίχνοντας τον εαυτό μου στη δουλειά για να αποσπάσω την προσοχή μου από την ταπείνωση της προηγούμενης νύχτας. Η Jade με βρήκε να εξετάζω τις διαφάνειες της παρουσίασης για τη συνάντησή μας με τον Pierre Lumière. «Δεν μου απάντησες ποτέ με μήνυμα χθες το βράδυ», είπε, τοποθετώντας έναν καφέ στο γραφείο μου. «Τόσο άσχημα, συνοψίζω την καταστροφή στον Lumière, προσπαθώντας να διατηρήσω έναν αποστασιοποιημένο τόνο παρά τον παρατεταμένο πόνο. «Η οικογένειά σου είναι επισήμως απέσια», δήλωσε η Jade όταν τελείωσα, και ειδικά η Ντενίζ. «Ποιος το κάνει αυτό σε κάποιον?» «Κάποιος που ξόδεψε 20 χρόνια για να τελειοποιήσει την τέχνη», απάντησα, επιχειρώντας ένα χαμόγελο που δεν έπιασε ακριβώς. «Αλλά έχω βαρεθεί να το αφήνω να με επηρεάζει. Η σημερινή συνάντηση είναι πολύ σημαντική», η Jade με μελέτησε με ανησυχία. «Είσαι σίγουρη ότι είσαι καλά?» «Θα είμαι», υποσχέθηκα, περισσότερο στον εαυτό μου παρά σε εκείνη. «Ας επικεντρωθούμε στο να πείσουμε τον Πιέρ να εγκρίνει την πρότασή μας για επέκταση». Η συνάντησή μας με τον Πιέρ είχε προγραμματιστεί στη δοκιμαστική του κουζίνα στην άλλη άκρη της πόλης. Ως συνεργάτες marketing της Lumière Enterprises, είχαμε βοηθήσει να αναβαθμίσουμε το εμπορικό του σήμα τον τελευταίο χρόνο, δημιουργώντας σημαντικό ενδιαφέρον για τα εστιατόρια του. Η πρότασή μας θα επεκτηνόταν πέρα από το marketing και θα γινόμασταν συνέτεροι στα σχέδια επέκτασής του. 2 ώρες αργότερα, καθίσαμε απέναντι από τον Πιέρ, ο οποίος μας χαιρέτησε θερμά. Το δυναμικό δίδυμο. Η κοινωνική σας καμπάνια για την επετειακή μας εκδήλωση ήταν magnifique. Οι κρατήσεις είναι κλειστές για μήνες. Η συνάντηση εξελίχθηκε ομαλά μέχρι που ο Πιέρ ανέφερε την εκδήλωση της προηγούμενης νύχτας. «Παρατήρησα ότι φύγατε μάλλον γρήγορα», είπε κοιτάζοντάς με. «Δεν σας ικανοποίησαν όλα?» Η καρδιά μου βούλιαξε. «Με είδες?» «Μα φυσικά, φροντίζω να παρατηρώ τα πάντα στα εστιατόρια μου». Η έκφρασή του έγινε συμπονετική. «Η γυναίκα στην πόρτα ήταν αγενής μαζί σας?» «Όχι», δίστασα, υπολογίζοντας πόσα να αποκαλύψω. Υπήρξε μια παρεξήγηση σχετικά με τη λίστα των καλεσμένων. «Δεν είναι σημαντικό». «Οικογενειακές επιπλοκές?» παρενέβη ομαλά η Jade. «Ξέρεις πώς είναι, τα φρύδια του Πιέρ ανέβηκαν. Αυτή η γυναίκα είναι η οικογένειά σου, mon Dieu», φαινόταν. «Πώς το λένε, δυσάρεστη». «Η μητριά μου», παραδέχτηκα, νιώθοντας άβολα με αυτή τη σύγκρουση του προσωπικού και του επαγγελματικού κόσμου. «Είναι μεγάλη ιστορία». «Λοιπόν», είπε ο Πιέρ, επιστρέφοντας στα επαγγελματικά, εξέτασα προσεκτικά την πρότασή σας. «Είμαι εντυπωσιασμένος από το όραμά σας για την επέκταση της μάρκας μας». Η ανακούφιση με κατέκλυσε, η συνάντηση είχε επανέλθει στο σωστό δρόμο. «Ωστόσο», συνέχισε, «έλαβα μια άλλη πρόταση που πρέπει να εξετάσω. Από τη Gilson Financial Group», πάγωσα. Η Gilson Financial ήταν η επενδυτική εταιρεία του πατέρα μου, στην οποία η Κάθριν είχε αρχίσει πρόσφατα να εργάζεται. Αυτό δεν μπορούσε να είναι σύμπτωση. «Με προσέγγισαν την περασμένη εβδομάδα», εξήγησε ο Πιέρ. «Ο εκπρόσωπος τους μίλησε με τα καλύτερα λόγια για τη δουλειά σας στο μάρκετινγκ, αλλά πρότεινε ότι μια πιο ουσιαστική συνεργασία θα ωφελούσε όλα τα μέρη.
Ο εκπρόσωπός τους, ρώτησα, γνωρίζοντας ήδη την απάντηση. Μια έξυπνη νεαρή γυναίκα, η Κάθριν Γουίλσον, νομίζω, η προδοσία με διαπέρασε. Η Κάθριν είχε υπονομεύσει σκόπιμα την πρότασή μας. Ενώ προσποιούταν ότι δεν σεβόταν την καριέρα μου. Ήξερε από την αρχή για τη συνάντησή μας με τον Πιέρ. Της είπα ότι είχα δεσμευτεί να συναντηθώ πρώτα μαζί σου, συνέχισε ο Πιέρ, αγνοώντας την αγωνία μου. Αλλά η προσφορά της περιλαμβάνει σημαντική επένδυση κεφαλαίου που θα επιταχύνει το χρονοδιάγραμμα επέκτασής μας. Η Τζέιντ παρενέβη, κάνοντας στον Πιέρ λεπτομερείς ερωτήσεις σχετικά με την πρόταση της Κάθαριν, ενώ εγώ πάλευα να επεξεργαστώ αυτή τη νέα προδοσία. Με κάποιο τρόπο η οικογένειά μου είχε βρει τρόπο να εισβάλλει στο μοναδικό τομέα της ζωής μου, όπου είχα χτίσει κάτι εντελώς δικό μου. Καθώς φεύγαμε από την κουζίνα του Πιέρ, η Τζέιντ μου έσφιξε το χέρι. Αυτό δεν έχει τελειώσει. Μπορούμε να αντικρούσουμε την πρότασή τους, το τηλέφωνό μου άναψε με ένα μήνυμα από τον μπαμπά. Έμαθα ότι συναντήθηκες με τον Πιέρ Λουμιέρ. Η Κατρίν ανέφερε ότι το πρακτορείο σου κάνει το μάρκετινγκ του. Μικρός ο κόσμος. Είμαι περήφανος για σένα, μικρέ, το αδιάφορο μήνυμα. Χωρίς καμία αναγνώριση του χθεσινού αποκλεισμού ή της σκόπιμης παρέμβασης της Κάθριν στα επαγγελματικά μου, ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι, η επίμονη ελπίδα ότι ο πατέρας μου θα μπορούσε τελικά να αναγνωρίσει τη σκληρότητα της Ντενίζ, ότι θα μπορούσε τελικά να με επιλέξει, εξανεμίστηκε εντελώς. Δεν πρόκειται πια για την πρόταση, είπα στη Τζέιντ, με μια νέα αποφασιστικότητα να σκληραίνει μέσα μου. Αφορά το να σιγουρευτώ ότι δεν θα μπορέσουν ποτέ ξανά να μου το κάνουν αυτό. Όταν επιστρέψαμε στο γραφείο μας, η Τζέιντ και εγώ βουτήξαμε στην έρευνα, εξετάζοντας την πρόταση της Κάθαριν στον Πιέρ μέσω κάθε επαφής που είχαμε στον κλάδο. Αυτό που ανακαλύψαμε ήταν διαφωτιστικό. Η προσφορά της Gilson Financial δεν προερχόταν από την κύρια εταιρεία, αλλά από ένα νέο τμήμα αναδυόμενων αγορών, του οποίου η Κάθαριν είχε πρόσφατα διοριστεί επικεφαλής. Αυτή είναι η πρώτη της μεγάλη συμφωνία, σημείωσε η Τζέιντ. Ξεφυλίζοντας τα επιχειρηματικά προφίλ. Τι χρησιμοποιεί για να εδραιωθεί στην εταιρεία του πατέρα σου. Και με υπονομεύει στη διαδικασία, πρόσθεσα. Κλασική Κάθριν, ήμουν έτοιμη να κλείσω τον φορητό υπολογιστή μου, όταν εμφανίστηκε μια ειδοποίηση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου από τη διευθύνουσα σύμβουλο του Πιέρ, η οποία ζητούσε μια συνάντηση για αύριο. Προφανώς, ο Πιέρ είχε επιπλέον ερωτήσεις σχετικά με την πρότασή μας. Αυτό θα μπορούσε να είναι καλό, είπε η Τζέιντ προσεκτικά. Δεν βιάζεται να αποδεχτεί την προσφορά της Κάθριν. Αργότερα εκείνο το βράδυ, δέχτηκα μια κλήση από έναν άγνωστο αριθμό. Ήταν ο Τζέιμς, ο επικεφαλής σουσεφ του Πιέρ, τον οποίο είχα γνωρίσει κατά τη διάρκεια των φωτογραφίσεων για την καμπάνια μάρκετινγκ. Μάντι, ελπίζω να μη σε πειράζει που σε παίρνω, άρχισε νευρικά. Άκουσα κάτι σήμερα που πρέπει να μάθεις. Σύμφωνα με τον Τζέιμς, η Κάθριν είχε επιστρέψει στο Λουμιέρ εκείνο το απόγευμα με την Ντενίζ. Είχαν συναντηθεί με τον Πιέρ. Πιέζοντας επιθετικά για μια άμεση απόφαση σχετικά με την πρότασή τους, όταν ο Πιέρ ανέφερε την προγραμματισμένη συνέχεια που είχε μαζί μου, η Ντενίζ είχε γελάσει. Η μικρή εταιρεία μάρκετινγκ της Μάντι, με το ζόρι κρατιέται στην επιφάνεια, είχε πει απορριπτικά. Πάντα υπερβάλλει για την επιτυχία της. Είναι οικογενειακό χαρακτηριστικό. Η μητέρα της είχε τον ίδιο τρόπο, τα χέρια μου έσφιξαν γύρω από το τηλέφωνο. Η Ντενίζ σπάνια ανέφερε τη μητέρα μου. Αλλά όταν το έκανε, ήταν πάντα για να μειώσει τη μνήμη της. Υπάρχουν και άλλα, συνέχισε ο Τζέιμς. Έφεραν οικονομικά έγγραφα που υποτίθεται ότι έδειχναν ότι η εταιρεία σας είναι υπερχρεωμένη. Προειδοποίησαν τον Πιέρ ότι θα διακινδύνευε την επέκτασή του αν συνεργαζόταν μαζί σας. Αυτό είναι εντελώς ψευδές, είπα, με το σοκ να δίνει τη θέση του στον θυμό. Δεν έχουμε χρέη και είμαστε κερδοφόροι. Το φαντάστηκα, απάντησε ο Τζέιμς. Και ο Πιέρ φαινόταν επιφυλακτικός. Σε ξέρει περισσότερο καιρό από αυτούς, αφού ευχαρίστησα τον Τζέιμς. Τηλεφώνησα αμέσως στην Τζέιντ. Προσπαθούν ενεργά να μας σαμποτάρουν με ψευδείς πληροφορίες. Μπορούν να αποκτήσουν πρόσβαση ακόμα και στα οικονομικά μας στοιχεία, η Τζέιντ ρώτησε, θορυβημένη. Όχι, πράγμα που σημαίνει ότι κατασκευάζουν έγγραφα. Η συνειδητοποίηση με χτύπησε σαν φυσικό χτύπημα. Διαπράττουν απάτη για να καταστρέψουν την επιχείρησή μου. Το επόμενο πρωί φτάσαμε νωρίς για τη συνάντησή μας με τον Πιέρ, προετοιμασμένοι να υπερασπιστούμε τους ισχυρισμούς της Κάθριν. Προς έκπληξή μας υποδέχτηκε θερμά σαν να μην είχε συμβεί ποτέ η συζήτηση της προηγούμενης ημέρας με την οικογένειά μου. Σκεφτόμουν την πρότασή σας, είπε και μας οδήγησε στο προσωπικό του γραφείο. Η προσέγγιση της εταιρικής σχέσης είναι ενδιαφέρουσα,
καθώς ο Πιέρ περιέγραφε τις σκέψεις του, το μυαλό μου έτρεχε. Γιατί δεν ανέφερε τις οικονομικές ανησυχίες που είχε θέσει η Κάθαριν, ήταν παγίδα, όταν ο Πιέρ βγήκε για λίγο έξω για να μιλήσει με τον σεφ του. Γύρισα προς την Τζέιντ. Κάτι δεν πάει καλά. Συμπεριφέρεται σαν να μην συνέβη ποτέ το χθεσινό. Ίσως απέρριψε τους ισχυρισμούς τους, η Τζέιντ πρότεινε με ελπίδα, ο Πιέρ επέστρεψε πριν προλάβουμε να κάνουμε περαιτέρω εικασίες. Έχω μια αντιπρόταση, ανακοίνωσε. Αντί για το σχέδιο επέκτασης που προτείνατε, σκέφτομαι να πουλήσω εντελώς τη Λουμιέρ, αυτό ήταν απροσδόκητο. Να την πουλήσω σε ποιον, ρώτησα. Αυτό ήθελα να συζητήσουμε, απάντησε ο Πιέρ, σπρώχνοντας έναν φάκελο στο τραπέζι. Έλαβα αυτή την προσφορά χθες, άνοιξα τον φάκελο και βρήκα μια επίσημη πρόταση εξαγοράς από τον όμιλο Gilson Financial Group, συγκεκριμένα από το τμήμα της Κάθαριν. Το έγγραφο περιέγραφε σχέδια για τη μετατροπή του Λουμιέρ σε μια αλυσίδα εστιατορίων μεσαίας κατηγορίας, εγκαταλείποντας εντελώς την προσεκτικά καλλιεργημένη ταυτότητα της μάρκας του Πιέρ. Ισχυρίζονται ότι εσείς οι δύο ήσασταν παιδικοί φίλοι, πρόσθεσε ο Πιέρ. Παρακολουθώντας προσεκτικά την αντίδρασή μου. Ότι θα χαιρόσασταν να τη δείτε να πετυχαίνει αυτό το σχέδιο, το θράσος έκοβε την ανάσα. Η Κάθριν δεν προσπαθούσε απλώς να υπονομεύσει την επιχείρησή μου. Προσπαθούσε να με διαγράψει εντελώς από την αφήγηση, τοποθετώντας τον εαυτό της ως τον νόμιμο αρχιτέκτονα όλων όσων είχα χτίσει. Παιδικοί φίλοι, επανέλαβα, παλεύοντας να διατηρήσω την ψυχραιμία μου. Πιέρ, η Κάθριν είναι ετεροθαλής αδελφή μου. Αυτή η πρόταση είναι η προσπάθειά της να σαμποτάρει την επαγγελματική μου σχέση μαζί σου, τα φρύδια του Πιέρ ανέβηκαν. Η γυναίκα από το δείπνο είναι η μητριά σου και η Κάθριν είναι η κόρη της, τώρα αυτό βγάζει περισσότερο νόημα, εξήγησα την πραγματική φύση της σχέσης μας, συμπεριλαμβανομένης της σκόπιμης παρέμβασης της Κάθριν και των ψευδών οικονομικών πληροφοριών που είχαν παρουσιάσει. Υποψιάστηκα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, παραδέχτηκε ο Πιέρ. Η πρότασή τους φαινόταν, πώς το λένε, πολύ βολική. Οι αριθμοί δεν ευθυγραμμίζονταν με όσα γνωρίζω για την επιχείρησή μου, η ανακούφιση με κατέκλυσε. Δεν είχε πιστέψει τα ψέματά τους. Έχω μια διαφορετική πρόταση, συνέχισε ο Πιέρ. Μια που εξετάζω εδώ και μήνες. Θέλω να συνταξιοδοτηθώ μέσα σε 5 χρόνια. Τα παιδιά μου δεν ενδιαφέρονται για την επιχείρηση εστιατορίων, χρειάζομαι συνεργάτες που να κατανοούν το όραμά μου και να μπορούν να το διατηρήσουν, ενώ παράλληλα να αναπτύξουν το εμπορικό σήμα, έκανε μια παύση, μελετώντας μας. Θα ήθελα να προσφέρω σε εσάς και την Jade την ευκαιρία να γίνετε με την πάροδο του χρόνου κύριοι ιδιοκτήτες της Lumiere Enterprises, ξεκινώντας αμέσως με ένα ποσοστό 30, παραλίγο να πνιγώ στο νερό μου. Αυτό ξεπερνούσε κατά πολύ την αρχική μας πρόταση. Γιατί εμάς, ρώτησε η Jade, πάντα πρακτική. Καταλαβαίνετε το branding, την εμπειρία του πελάτη και τη φιλοσοφία μου. Και το πιο σημαντικό, τα μάτια του συνάντησαν τα δικά μου. Έχετε ακεραιότητα. Κάτι που τα μέλη της οικογένειάς σας σαφώς στερούνται, αφού ο Πιέρ περιέγραψε τις οικονομικές λεπτομέρειες, η Jade και εγώ ζητήσαμε χρόνο για να συζητήσουμε την προσφορά κάτι δίαν, μόλις μείναμε μόνοι, με δυσκολία συγκρατούσαμε τον ενθουσιασμό μας. Αυτό είναι απίστευτο, ψιθύρισε η Jade. Θα γινόμασταν ιδιοκτήτες της Lumiere. Είναι μια μεγάλη δέσμευση, προειδοποίησα, αν και εξίσου ενθουσιασμένος. Θα χρειαστεί να αναδιαρθρώσουμε το πρακτορείο μας για να χειριστούμε και τις δύο επιχειρήσεις. Είχαμε βυθιστεί στον σχεδιασμό, όταν το τηλέφωνο μου χτύπησε με ένα μήνυμα από την Κάθριν. Άκουσα ξανά τη συνάντησή σου με τον Πιέρ. Μην σπαταλάς τον χρόνο του. Η συμφωνία μας έχει πρακτικά οριστικοποιηθεί, το θράσος της τροφοδοτούσε την αποφασιστικότητά μου. Ας δεχτούμε την προσφορά του Πιέρ, αποφάσισα. Αλλά με έναν όρο, όταν επέστρεψε ο Πιέρ, παρουσιάσαμε την απάντησή μας. Θα δεχτούμε την προσφορά του, είπα. Με τον όρο ότι η ιδιοκτησία μας θα παραμείνει εμπιστευτική για 1 μήνα, ενώ θα κανονίσουμε τη χρηματοδότηση και θα αναδιαρθρώσουμε την εταιρεία μας. Πρόκειται για την οικογένειά σας, ρώτησε ο Πιέρ με διορατικότητα. Εν μέρη, παραδέχτηκα. Θα προτιμούσα να μην παρεμβαίνουν κατά τη διάρκεια της μετάβασης, ο Πιέρ συμφώνησε. Και μέχρι εκείνο το απόγευμα, είχαμε υπογράψει προκαταρκτικά έγγραφα που μας έκαναν ιδιοκτήτες του 30% της Lumiere Enterprises με προοπτική να αποκτήσουμε την πλειοψηφία σε 5 χρόνια. Η επόμενη εβδομάδα πέρασε σε μια θολούρα από συναντήσεις με δικηγόρους, λογιστές και τραπεζικούς υπαλλήλους. Εν τω μεταξύ, η Κάθαριν συνέχισε την εκστρατεία της εναντίον μου. Αγνοώντας τη συμφωνία μας με τον Πιέρ.
Έστελνε όλο και πιο αυτάρεσκα μηνύματα σχετικά με την επικείμενη συμφωνία της και έβαλε ακόμη και τον μπαμπά να τηλεφωνήσει για να μου προτείνει να επικεντρωθώ σε αυτό στο οποίο είμαι καλή και να αφήσω τις επενδύσεις σε εστιατόρια για αυτούς, διατήρησα το προσωπείο, αφήνοντάς τους να πιστεύουν ότι το σχέδιό τους δούλευε. Τότε προέκυψε μια επιπλοκή. Η Ντενίζ είχε οργανώσει άλλη μια οικογενειακή γιορτή στο Λουμιέρ, αυτή τη φορά για το επιτυχημένο επιχειρηματικό επίτευγμα της Κάθριν. Η πρόσκληση έφτασε μέσω γραπτού μηνύματος από τον μπαμπά με ένα σημείωμα που έκανε το αίμα μου να βράσει. Μπορεί να είναι άβολα μετά την προηγούμενη φορά, αλλά η αδελφή σου θα εκτιμούσε την υποστήριξή σου. Γιορτάζουν τη συμφωνία τους πριν οριστικοποιηθεί, η Τζέιντ ρώτησε με δυσπιστία όταν της έδειξα το μήνυμα. Τυπική Ντενίζ, απάντησα, δημιουργώντας ένα δημόσιο αφήγημα νίκης πριν επιβεβαιωθεί οτιδήποτε, μπήκα στον πειρασμό να αγνοήσω την πρόσκληση. Αλλά μια διαφορετική ιδέα πήρε σάρκα και οστά. Η συμφωνία εμπιστευτικότητας με τον Πιέρ δεν με εμπόδιζε τεχνικά να παραστώ σε ένα δείπνο στο εστιατόριο. Απαγόρευε μόνο την ανακοίνωση της ιδιοκτησίας μας. Νομίζω ότι πρέπει να πάω, είπα στη Τζέιντ. Ένα τελευταίο οικογενειακό δείπνο. Είσαι σίγουρη, μετά από το πώς σου φέρθηκαν την τελευταία φορά, χαμογέλασα, ένα σχέδιο αποκρισταλώθηκε. Απολύτως. Αλλά πρώτα, πρέπει να κάνουμε μια μικρή αλλαγή στη συμφωνία μας με τον Πιέρ. Μια μέρα πριν από τη γιορτή της Κάθριν, ζήτησα μια επίγουσα συνάντηση με τον Πιέρ και τον δικηγόρο του, εξήγησα την κατάσταση και ζήτησα μια μικρή τροποποίηση στη ρήτρα εμπιστευτικότητας, που θα μου επέτρεπε μια μικρή αλλά σημαντική αποκάλυψη, αν χρειαζόταν. Ο Πιέρ, κατανοώντας την προσωπική σημασία, συμφώνησε πρόθυμα. Μερικές φορές, είπε με ένα χαμόγελο γνώσης, η δικαιοσύνη πρέπει να αποδίδεται με τον τέλειο συγχρονισμό, το βράδυ της γιορτής της Κατρίν. Έφτασα στη Λουμιέρ φορώντας ένα απλό αλλά κομψό μαύρο φόρεμα. Η οικοδέσποινα, η ίδια από την προηγούμενη καταστροφή, με αναγνώρισε αμέσως. «Κυρία Γουίλσον», με χαιρέτησε, με την έκφρασή της προσεκτικά ουδέτερη. «Η οικογένειά σας έχει ήδη καθίσει». «Σας ευχαριστώ», απάντησα, και στη συνέχεια πρόσθεσα σιωπηλά, «θα βρω τον δρόμο μου». Πλησίασα στην ιδιωτική τραπεζαρία όπου η Ντενίζ είχε κανονίσει το πάρτι. Μέσα μπορούσα να δω τον πατέρα μου, την Κάθριν, τον Τόμας και περίπου 15 άλλους να γελούν πάνω από τη σαμπάνια. Η Ντενίζ στεκόταν στην κεφαλή του τραπεζιού κάνοντας μια πρόποση. «Είμαι τόσο περήφανη για την Κάθριν που εξασφάλισε αυτή την απίστευτη ευκαιρία. Το όνομα Wilson θα συνδέεται πλέον με ένα από τα καλύτερα μαγαζιά του Σικάγο». Παίρνοντας μια βαθιά ανάσα, μπήκα στο δωμάτιο. Οι συζητήσεις σταμάτησαν καθώς τα κεφάλια στράφηκαν προς το μέρος μου. Το χαμόγελο της Κάθριν πάγωσε και το ποτήρι σαμπάνιας της Ντενίζ σταμάτησε στον αέρα. «Μάντι», είπε ο πατέρας μου. Με έκπληξη εμφανή στη φωνή του. «Ήρθες». «Δεν θα ήθελα να χάσω τη γιορτή της Κάθριν», απάντησα ομαλά. Η Ντενίζ συνήλθε γρήγορα, με το χαμόγελό της να σφίγγει. «Εκπλήσωμαι που εμφανίστηκες μετά την τελευταία φορά. Η οικοδέσποινα ξέρει να σε περιμένει απόψε, αλλά έχω κανονίσει για ένα ξεχωριστό μικρό τραπέζι». «Δεν θα ήθελα να νιώθεις άβολα στην κύρια γιορτή», μουρμουριτά κυμάτισαν στην αίθουσα, καθώς οι καλεσμένοι αντάλλασαν άβολα βλέμματα. «Αυτό δεν θα είναι απαραίτητο», είπα, με τη φωνή μου να μεταφέρεται καθαρά. Γλυκιά μου», συνέχισε η Ντενίζ, με τη φωνή της να στάζει ψεύτικη συμπάθεια. «Επιμένω. Αυτή είναι η ξεχωριστή βραδιά της Κάθριν. Ίσως να δοκιμάσεις το fast food court αντί για αυτό». Αν νιώθεις άβολα με τη συμφωνία, μερικά νευρικά γέλια ακολούθησαν την πρότασή της. Η Κάθριν χαμογέλασε, σηκώνοντας ελαφρά το ποτήρι της σαμπάνιας προς το μέρος μου. Ακριβώς όπως και πριν. Μόνο που αυτή τη φορά ήμουν προετοιμασμένη. Ή ίσως, πρότεινα ήρεμα. Θα έπρεπε να ρωτήσω τον ιδιοκτήτη. Τον ιδιοκτήτη, η Ντενίζ χλέβασε. Ο Πιέρ δεν εμπλέκεται στις ρυθμίσεις των καθισμάτων, χαμογέλασα. Στην πραγματικότητα, δεν αναφερόμουν στον Πιέρ, ακριβώς τη στιγμή, ο διευθυντής του εστιατορίου εμφανίστηκε στο πλευρό μου, συνοδευόμενος από τον ίδιο τον Πιέρ. «Δεσποινής Γουίλσον», είπε ο διευθυντής με σεβασμό, «το συνηθισμένο σας τραπέζι είναι έτοιμο όποτε το επιθυμείτε». «Ευχαριστώ, Μάικλ», απάντησα, «αλλά πρώτα πιστεύω ότι η οικογένειά μου έχει μπερδευτεί για κάτι». «Τι συμβαίνει», απέτησε η Κάθριν, κοιτάζοντας ανάμεσα σε μένα και τον Πιέρ. Τι εννοούσε για τον ιδιοκτήτη, ο Πιέρ βγήκε μπροστά, απευθυνόμενος στο τραπέζι. «Είμαι στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω όλους έναν από τους νέους ιδιοκτήτες της Λουμιέρ. Η δεσποινής Μάντι Γουίλσον και ο συνέτερος της απέκτησαν το 30% του ομίλου εστιατορίων μου την περασμένη εβδομάδα».
Με συμφωνία να γίνουν κύριοι μέτοχοι μέσα στα επόμενα 5 χρόνια, η σιωπή που ακολούθησε ήταν απόλυτη. Το ποτήρι της σαμπάνιας της Ντενίζ γλίστρισε από τα δάχτυλά της και έσπασε στο ξύλινο πάτωμα. Το πρόσωπο της Κάθριν έσφιξε από χρώμα. «Αυτό είναι αδύνατον», ψιθύρισε. «Η συμφωνία μας δεν επρόκειτο ποτέ να πραγματοποιηθεί», ολοκλήρωσα εγώ για λογαριασμό της. Ο Πιέρ απέρριψε την πρότασή σου την επομένη της υποβολής της. Τα οικονομικά έγγραφα που προσκομίσατε ήταν προφανώς πλαστά, ο μπαμπάς σηκώθηκε όρθιος, με τη σύγχυση γραμμένη στο πρόσωπό του. «Μάντι, τι συμβαίνει?» Η Κάθριν είπε ψέματα, δήλωσα κατηγορηματικά. Ακριβώς όπως είπε ψέματα ότι είναι παιδική μου φίλη. Ακριβώς όπως η Ντενίζ είπε ψέματα ότι δεν με κάλεσε στη γιορτή του Τόμας, γύρισα προς τον Πιέρ. «Θα σε πείραζε να αφήσεις την οικογένειά μου και εμένα για λίγο μόνους», εκείνος έγνεψε ευγενικά και αποχώρησε με τον διευθυντή. Πήρα τη θέση του στην κεφαλή του τραπεζιού. Απέναντι από την Ντενίζ. «Εδώ και 20 χρόνια δέχομαι να με αντιμετωπίζουν ως παρήσακτο στην ίδια μου την οικογένεια», είπα ήρεμα. «Ανέχτηκα τη σκληρότητά σου, Ντενίζ, και την αδιαφορία σου, μπαμπά. Πάντα ήλπιζα ότι τα πράγματα θα άλλαζαν τελικά. Δεν θα αλλάξουν, και τελικά το αποδέχτηκα αυτό», κοίταξα κατευθείαν την Κάθριν. «Η συμφωνία σου με τον Πιέρ δεν επρόκειτο ποτέ να γίνει, αλλά η δική μου έγινε. Η Λουμιέρ είναι τώρα εν μέρη δική μου, και η γιορτή σας απόψε θα γίνει στο εστιατόριο μου». Οι υπονοούμενα δεν έμειναν ασχολίαστα σε κανέναν από τους παρευρισκόμενους. Ο προσεκτικά ενορχιστρωμένος εξευτελισμός της Ντενίζ είχε γυρίσει θεαματικά μπούμεραγκ. «Το δείπνο σας απόψε είναι κερασμένο», κατέληξα και σηκώθηκα για να φύγω. «Θεωρήστε το ως το τελευταίο πράγμα που θα λάβετε ποτέ από μένα», καθώς έβγαινα έξω, ο μπαμπάς με φώναξε, αλλά δεν κοίταξα πίσω. Αυτό το κεφάλαιο της ζωής μου είχε κλείσει, στη θέση του υπήρχε κάτι πολύ πιο πολύτιμο από την αποδοχή της οικογένειας. Η γνώση ότι είχα χτίσει κάτι ουσιαστικό αποκλειστικά με τους δικούς μου όρους, έξω, η Τζέιντ περίμενε στο αυτοκίνητό της. «Πώς πήγε?» με ρώτησε καθώς γλίστρισα στη θέση του συνοδηγού, χαμογέλασα, νιώθοντας πιο ανάλαφρη από όμικρον με τόνο, τι είχα νιώσει εδώ και χρόνια. Ακριβώς όπως το είχαμε σχεδιάσει. «Τώρα πάμε να γιορτάσουμε το νέο μας επιχειρηματικό εγχείρημα», καθώς απομακρυνόμασταν από το Λουμιέρ, το εστιατόριό μας, δεν κοίταξα ούτε μια φορά πίσω.